Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα. Λοιπόν, να κάνω ένα μικρό βιντεάκι που μου ζητήθηκε, να δείξω λίγο κάποια μηχανήματα και μέχρι πού φτάνουν τα όρια κάποιων δίσκων, έτσι. Άσχετα με το τι βλέπετε, με δοκιμές, είτε με προσωπικές δοκιμές, είτε με δοκιμαστήρια, είτε με διάφορα τέτοια, έτσι. Να σας πω ότι ο καθένας έχει το δικό του τρόπο. Προχθές, όπως ένας φίλος στα σχόλια προστατεύτηκε και κατάλαβε, μου λέει, είδα ένα μηχάνημα, έφτασε αυτό το βάθος με τον δίσκο αυτό, ενώ το είδε με το πιο μεγάλο δίσκο που φοράει το μηχάνημα να μην μπορεί να πάει καν, όχι αυτό το βάθος, έτσι, πήγε το σωστό βάθος. Άρα προστατεύτηκε και κατάλαβε πράγματα. Λοιπόν, πέρα από ό,τι σας δείχνουνε, μπορείτε να μπείτε και στο ίντερνετ, να πατήσετε ακόμα και στο AI, έτσι, και στα διάφορα αυτά να σας πούνε πού φτάνει ένας δίσκος π.χ. Ένας δίσκος π.χ. Να σας δείξω τώρα. Εδώ είναι της Garrett. Ο δίσκος, το βλέπετε, 11x8 μου φαίνεται είναι. Λοιπόν, αυτά τα δισκάκια όλα, να σας δείξω πιο μέσα έχει και... Για να δω. Να, εδώ, π.χ. Εδώ, αυτό είναι TAF 2, το TAF 2, 11, έτσι. Πατήστε το στο ίντερνετ να δείτε, φτάνει μέχρι 1,5 μέτρο σε μεγάλο αντικείμενο. Έτσι, σε όποιο μηχάνημα και να το φορέσεις. Όπου και να το φορέσεις. Αν θες να πας τώρα πάνω λίγο πιο πάνω από το 1,5 μέτρο, έτσι, φεύγουμε και πάμε σε δίσκους όπως είναι Κάρμα, έτσι, βέβαια, όχι σε όλα τα μηχανήματα, για να πιάσεις λίγο παραπάνω από 1,5 καλύτερο θα φορέσεις αυτό μετά. Έτσι, να πας μέχρι το 1,70, 1,80 εκεί. Τώρα, για πιο κοντά στα 2 μέτρα, παίζουμε πιο μεγάλους δίσκους ακόμα, ή όπως θα πας μετά τα 2 μέτρα πάμε Hunter, πάμε στρογγυλά παλμικά, έτσι. Υπάρχουν και σένσορες που είναι με πιο παλμικά, φτάνει 1,5 μέτρο κι αυτός. Κοιτάξτε, 28 ποινίο έτσι και πάει 1,5 μέτρο. Δεν μπορεί να πας παραπάνω. Εντάξει. Και διάφορα όπως είναι και τα μεγάλα, ώρα, οι 33άριδες, ο 15άρης του Equinox, καλός δίσκος έτσι, 15. Δεν μπορείς να πας όμως 2 μέτρα, είπαμε. Έτσι. Άρα, δισκάκια εντεκάρια, με 28, εδώ, εντεκάρια, Quest, 33, όλα αυτά που είναι 28, 33, 11, 12, όλα αυτά τα 11, 12, παιδιά, να ξέρετε ότι είναι μέχρι το 1,5 μέτρο. Έτσι, το πολύ δεν είναι σε όλα τα μηχανήματα, για τα αναλόγως και τη συχνότητα, έτσι, που υπάρχει στο μηχάνημα και τι μηχάνημα είναι αυτό, γιατί άλλα είναι για να βρει τα πιο πάνω, έτσι, και έχουμε διαφορετικά βάθη σε αυτά. Αλλά γενικά οι δίσκοι, να γνωρίζετε, πέρα από ό,τι βλέπετε, σας το ξαναλέω, υπάρχουν σωστά πράγματα να βλέπετε. Κάποιοι κάνουν πάρα πολύ σωστά πράγματα, έτσι. Παντού θα δεις μια υπερβολή, εντάξει, αλλά όμως το σωστό, απάνω εκεί που πρέπει θα το δεις, έτσι, σε κάποιους ορισμένους ανθρώπους. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, προσέχετε, όπως και μου λέτε, βλέπουμε πολλά εξωγήινα, καινούρια που δεν τα ξέραμε, δηλαδή βγαίνουν τώρα μπαμ, χωρίς να το καταλάβουμε δηλαδή. Σαν να σας πω τώρα ότι, είπαμε έτσι, σαν να σας πω ότι το Hunter αυτή τη στιγμή έγινε και του περάσαμε μέσα κάτι και έγινε και πάει στα 35 μέτρα, παιδιά. Εντάξει, ή αυτό το μηχανάκι με αυτό το δίσκο, παιδιά, πιάνει. Τώρα θα φτάσουμε γύρω στα 4,5 μέτρα εκεί γύρω. Άντα, να φτάσουμε 3,5. Έτσι με αυτό το δίσκο. Όχι. Μετά τα 1,80, άντε με ρέλικ και με ιστορίες, μετά πάμε στα παλμικά, τελάρα. Να το γνωρίζετε, να ακούτε ανθρώπους που γνωρίζουν, που ξέρουν, βγαίνουν κάθε μέρα στο βουνό, λειτουργούν πάρα πολλά μηχανήματα και ακόμα και άνθρωποι που έχουν να σας δώσουν κάτι, να σας πουλήσουν, σας τα λένε σωστά. Αλλά να προσέχετε ποιους ακούτε όμως, έτσι, γιατί υπάρχουν έτσι δεκάδες, δηλαδή άμα παριθμίσω δεν σου φτάνουν τα 2 χέρια, μέσα στο ίντερνετ, μέσα social, μέσα
που σου λένε το οτιδήποτε, από μπορεί να φανταστεί ο καθένας, από αποστατικό, από VLF, από του box, από έτσι να σου πει ότι έχω βρει το και πιάνει τα μέτρα και δεν ξέρεις αυτά τα μέτρα, τα λες και καλά, υπάρχουν αυτά τα μέτρα? Ναι, υπάρχουν βεβαίως. Με πολύ μικρό δίσκο μπορείς να φτάσεις κάτω για πλάκα στα 3,5-4 μέτρα, έτσι. Λοιπόν, αυτά προσέχετε που τα ακούτε, καταλαβαίνετε, παίρνετε χαμπάρι και δεν χρειάζεται και τίποτα παραπάνω, έτσι. Με αυτό παίρνουν χαμπάρι και πολλοί άνθρωποι τι γίνεται, έτσι. Καταλαβαίνουν και πού να στραφούν. Λοιπόν, να είστε καλά παιδιά, την καλημέρα μου και στο επανειδήν.